Σε χαιρετώ και σε καλωσορίζω, φίλε επισκέπτη, και σε αυτό το βίντεο, στο οποίο θα μάθεις την επακριβή ημερομηνία του Τροϊκού Πολέμου, όπως μας την αναφέρει με χρονολογικά δεδομένα ο Απολόδωρος στη βιβλιοθήκη του. Είναι ακόμα μία πάρα πολύ σημαντική ανακάλυψη, καθώς μέσω αυτού του γεγονότος μπορούμε να βρούμε και πάρα πολλά άλλα χρονολογικά σημεία της προϊστορίας του κόσμου μας, πριν αλλά και μετά από τον Τροϊκό Πόλεμο, αφού είναι ένα σημείο αναφοράς πάρα πολύ μεγάλης σημασίας γενεαλογικά, απικιακά, πολιτισμιακά και πάει λέγοντας. Κάποιοι, αν το ψάξετε στα πολύ γρήγορα μέσω του Wikipedia, θα δείτε ότι στα ελληνικά αναφέρει ότι μέσω του Ηροδότου λένε ότι έγινε το 1250 περίπου π.Σκοταδισμού, χωρίς να είναι σίγουρο, ενώ την ίδια σελίδα του Τροϊκού Πολέμου, αν τη γυρίσετε στα αγγλικά, θα δείτε ότι αναφέρει ότι μέσω του Ερατοσθένη λέγεται ότι έγινε το 1194 π.Σκοταδισμού περίπου, το οποίο όμως λένε δεν συμβαδίζει με τα αρχαιολογικά ευρήματα. Στο περίπου όμως, όλοι συμφωνούν ότι έγινε περίπου τον 13ο με 12ο αιώνα π.Κ.ης εποχής. Αλλά τελικά, όπως φαίνεται, φίλε επισκέπτη, από τον Απολόδωρο και πάλι, στη βιβλιοθήκη του, έχουμε την επακριβή χρονολογία του Τροϊκού Πολέμου μέσω της ανακάλυψης που με μεγάλη μου χαρά θα σου παρουσιάσω σε αυτό το βίντεο. Μέσω λοιπόν ενός μύθου της θεάς Αθηνάς και των Λοκρών, από τους οποίους κατάγονται οι Πόντιοι όπως έχουμε πει, παίρνουμε όχι τυχαία το χρονολογικό στίγμα και βρίσκουμε την επακριβή χρονολογία του Τροϊκού Πολέμου. Μας λέει λοιπόν ο Απολόδωρος στη βιβλιοθήκη του, που είναι ο κορμός της μυθολογίας μας, ότι κατά την πολιορκία της Τρίας, όταν πια οι Έλληνες είχαν μπει μέσω του Διούριου ύπου στην πόλη και τη λαιλατούσανε, ο Έαντας, ο Λοκρός, ο αρχηγός των Λοκρών, μπαίνει μέσα στο ναό της Αθηνάς και βλέπει την Κασάνδρα να αγκαλιάζει το ξώνα της Αθηνάς. Και αντί να σεβαστεί τον ναό, τη θέα αλλά και την οικέτιδα Κασάνδρα, αυτός για κάποιον λόγο τη βίασε. Γι' αυτό λέγανε μάλιστα μετέπειτα ότι και το συγκεκριμένο ξώνα της Αθηνάς κοιτάει προς τον ουρανό. Δεν θα ασχοληθούμε με αυτές τις λεπτομέρειες και με το τι έπαθε μετά ο Έαντας, αλλά αυτό που πρέπει να ξέρουμε είναι ότι είναι από τις τελευταίες πράξεις που γίνανε κατά το τέλος της πολιορκίας του ηλίου πριν ξεκινήσουν για την επιστροφή τους. Τις επόμενες ημέρες μετά από αυτό το συμβάν, ή και εβδομάδα, αναχώρησαν για την επιστροφή στην πατρίδα τους όλοι οι Έλληνες. Όταν λοιπόν επέστρεψαν, μας λέει οι Λοκροί, με ευνοϊκό άνεμο, γιατί δεν αναφέρονται πουθενά να περιπλανήθηκαν ή να ταλαιπωρήθηκαν, καθώς όλες τις περιπλανήσεις και μετεγκαταστάσεις σε άλλες χώρες, όσων επέστρεφαν από την Τρία, τις αναφέρουν οι ιστορικοί της εποχής, αλλά για τους Λοκρούς, αφού δεν αναφέρουν καμία περιπλάνηση, άρα επέστρεψαν ευνοϊκά χωρίς καθυστέρηση και υπολογίζω εγώ προσωπικά από αυτά που γνωρίζω μέσω της μελέτης μου εντός ενός μήνα το πολύ, ακόμη και από αυτούς που φτάσαν στον Καφιρέα να ήταν, ούτε μήνα δεν χρειάστηκε για να επιστρέψουν μετά στη Λοκρίδα. Όταν λοιπόν επέστρεψαν οι Λοκροί, όπως μας λέει ο Απολόδωρος, επανέκτησαν τη χώρα τους, τη Λοκρίδα, αλλά μετά από 3 χρόνια έπεσε μεγάλη συμφορά και καταστροφή στην περιοχή τους και πήρανε χρησμό ότι για να σταματήσει η συμφορά αυτή πρέπει να στέλνουν 2 παρθένες οικέτιδες για 1000 χρόνια στο ναό της Αθηνάς, στο ήλιο της Τρίας, για να εξευμενήσουν την Αθηνά για την ασέβεια που διέπραξε ο Έαντας, ο αρχηγός τους, μέσα στο ναό της κατά την πολιορκία της Τρίας. Οι Λοκροί φυσικά, όπως και οι υπόλοιποι Έλληνες, ήταν θεοσεβούμενοι άνθρωποι και έστελναν αμέσως τις πρώτες 2 παρθένες στο ναό της Αθηνάς και όποτε κάποια πέθαινε, έστελναν άλλη στη θέση της μέχρι να συμπληρωθούν τα 1000 χρόνια. Χωρίς να πούμε όμως σε περαιτέρω λεπτομέρειες για τις οικέτιδες, συνεχίζουμε στα χρονολογικά, αυτά που μας ενδιαφέρουν παρακάτω, στα οποία μας επισημαίνει ο Απολόδωρος ότι μόλις πέρασαν τα 1000 έτη μετά το Φωκικό Πόλεμο, σταμάτησαν πια να στέλνουν οικέτιδες. Άρα, γνωρίζοντας πότε έγινε ο Φωκικός Πόλεμος, έχουμε τις επακριβείς χρονολογίες γύρω από τον πόλεμο της Τρίας. Και από αυτό έχουμε άλλες τόσες χρονολογίες, αφού είναι ένα κεντρικό χρονολογικό στίγμα της προϊστορίας μας. Ο Φωκικός Πόλεμος, αγαπητοί ακροατοί, έγινε το 356, όπως λένε, και τελείωσε το 346 π.Σκοταδισμού εποχής. Και επειδή είναι σε περίοδο που οι χρονολογικές καταγραφές είναι πιο έγκυρες, άρα έχουμε μια επακριβή χρονολογία, στην οποία πλέον, εάν προσθέσουμε και τα 1000 χρόνια, βρισκόμαστε στο 1346 π.Κ.ης εποχής. Συν 3 χρόνια, αφού είπαμε ότι το χρησμό και την εκκίνηση των 1000 ετών τον λάβανε οι Λοκροί 3 χρόνια μετά, αφού επέστρεψαν από την Τρία. Συνεπώς, το 1349 π.Σκοταδισμού ήταν επισήμως το τέλος του Τροϊκού Πολέμου και η εκκίνηση της επιστροφής των Ελλήνων στην πατρίδα τους. Επομένως, γνωρίζοντας και αυτό που συμφωνούν όλοι οι συγγραφείς, ότι η πολιορκία της Τρίας διήρκησε 10 ολόκληρα χρόνια,
Από τη στιγμή δηλαδή που φτάσαν οι Έλληνες στην Τρία και ξεκίνησε ο πόλεμος, διήρκησε 10 χρόνια. Μπορούμε πλέον με σιγουριά να πούμε ότι το 1359 επακριβώς ξεκίνησε η πολιορκία και ο πόλεμος της Τρίας. Αν βάλουμε τώρα και το δεδομένο ότι κάνανε 10 χρόνια από την κήρυξη του πολέμου και συγκέντρωση του στρατού από τον Αγαμέμνονα μέχρι να φτάσουν στην Τρία, ώστε να ξεκινήσει η πολιορκία της Τρίας, έχουμε την επίσημη κήρυξη του πολέμου εναντίον του Πάρη και της Τρίας το 1369 προς σκοταδισμού. Γιατί όπως μας αναφέρει ο Απολόδωρος και το επιβεβαιώνει ο Όμηρος μέσω της ωραίας σελήνης στην Ιλιάδα του, ότι ο πόλεμος διήρκησε 20 χρόνια, γιατί κάνανε 2 ολόκληρα χρόνια μέχρι να συγκεντρωθούν, να προετοιμαστούν, να μαζέψουν τα απαραίτητα εφόδια, ενώ παράλληλα φτιάχνανε και τα πλοία που θα στέλναν στην Τρία, και αφού αναχωρήσανε, μετά από 8 έτη γυρίσανε πάλι πίσω στην Ελλάδα από τη Μυσία στην Αυλίδα. Και αυτό έγινε γιατί δεν ήξεραν τον δρόμο και με αρχηγό του στόλου τον Αρχιλλέα, που ήταν τότε 15 ετών, φτάσανε στη Μυσία και νομίζοντας ότι είναι η Τρία, κατακτούσαν τη Μυσία και μετά ξαναεπέστρεψαν πίσω στην Αυλίδα, όπου αφού και πάλι επανασυγκεντρώθηκαν, βρήκαν οδηγό τον Τήλεφο, που ήρθε από τη Μυσία με χρησμό του Απόλλωνα για να τους δείξει το ναυτικό ταξίδι για την Τρία, και ξεκίνησαν και πάλι και φτάσαν στην Τρία μέσα σε λίγες ημέρες ή εβδομάδες. Αυτό λοιπόν το χρονικό διάστημα που μεσολάβησε από την κήρυξη του πολέμου μέχρι να φτάσουν στην Τρία διήρκησε 10 χρόνια. Άρα, συνοπτικά και λακωνικά, φίλοι επισκέπτη και ακροατή, έχουμε τα εξής επακριβή χρονολογικά δεδομένα για την Τρία. Το 1369 κηρύσσει ο Αγαμέμνονας τον πόλεμο εναντίον του Πάρη και της Τρίας, στέλνοντας κήρυκες σε όλους τους μυστήρες για να συμμαχίσουν εναντίον της Τρίας. Το 1359 φτάνουν τα πλοία των Ελλήνων στην πεδιάδα της Τρίας και ξεκινάει η πολιορκία της. Και το 1349 γίνεται η κατάληψη και η λαιλασία της Τρίας με το δούριο ύπο. Βέβαια, όπως όλοι, θα βάλουμε μια απόκλιση 5 χρόνων για κάποιες μικρολεπτομέρειες που μπορεί να λείπουν ενδιάμεσα, αλλά κυρίως για τη χρονολογία του τέλους του Φωκικού πολέμου. Αν και νομίζω πως είμαστε στην επακριβή χρονολογία, με προσωπική εκτίμηση 1 με 2 χρόνια βαριά να είναι η απόκλιση. Από εκεί και έπειτα, μετά το 1349 προς σκοταδισμού, έχουμε τις περιπλανήσεις αρκετών Ελλήνων κατά την επιστροφή τους από την Τρία, οι οποίες είναι όλες καταγεγραμμένες και αρκετές από αυτές και με χρονολογική αναφορά, όπως για παράδειγμα του Μενέλαο, όπου αναφέρεται ότι περιπλανήθηκε για 8 χρόνια μέχρι να επιστρέψει πίσω στη Σπάρτη με την Ελένη. Ελπίζω, φίλε ακροατή και επισκέπτη, να κατάλαβες το πόσο σημαντική είναι αυτή η ανακάλυψη, αυτή η πληροφορία, αυτό το δεδομένο για την ιστορία και τον πολιτισμό μας, και να βοηθήσεις την ανακάλυψη αυτή προωθώντας τη σε φίλους γνωστούς και άγνωστους, σε ακαδημίες, σε καθηγητές, σε αρχαιολόγους και όπου αλλού μπορείς, γιατί η χρονολογία του Τροϊκού πολέμου είναι το σήμα κατά τεθέν που διαχωρίζει μια τεράστια χρονολογική περίοδο μέσα από την οποία μπορούμε πλέον με ακρίβεια να υπολογίσουμε σχεδόν τα πάντα από τα χρόνια του Ηρακλείου, του Θησέα, τις ηλικίες των ηρώων, τον Ορφέα και την αργοναυτική εκστρατεία και διάφορα άλλα τέτοια μυθολογικά, ιστορικά δηλαδή δεδομένα της προϊστορίας μας. Ελπίζω για ακόμη μια φορά να έμαθες μια αλήθεια, μια ανακάλυψη που δεν θα την μάθαινες από πουθενά αλλού και να ήταν εξίσου σημαντική όσο ήταν και για μένα που τη βρήκα, χάρη στην εύνοια και την πρόνοια των Θεών, τους οποίους και ευχαριστώ. Καλή αφήμνηση να έχεις από το σκοταδισμό, καλή επάνωδο στο φως που λέγεται ελληνισμός, δηλαδή ανθρωπισμός, καλή δύναμη και τα λέμε ξανά σε επόμενο βίντεο.